Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Με λένε Στάθη Σίδερη και θα σας πω για το spec και τι μπορείτε να κάνετε με αυτό. Ωραία. Οπότε, τι είναι το spec? Όπως κάποιοι ξέρετε, η Clojure είναι μια δυναμική γλώσσα, οπότε δεν έχει types, δεν κάνει enforce types ούτε σε return values, ούτε σε παραμέτρους, ούτε τίποτα τέτοιο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο έχει μαζέψει αρκετή κριτική και εσωτερικά στην Clojure και απ' έξω από άλλα communities και τέτοια. Και είναι ένα μόνιμο σαν παράπονο, ας πούμε, ότι αν ήταν λίγο πιο type-safe θα μπορεί να έγραφα, μ' αρέσει, αλλά δεν μπορώ να είμαι ποτέ σίγουρος για τα data μου και τέτοια. Οπότε το spec κατά κάποιο τρόπο είναι η απάντηση σε αυτό. Αλλά είναι μια απάντηση η οποία κάπως δεν την περιμέναμε από την άποψη ότι δεν είναι ακριβώς με τον παραδοσιακό τρόπο που θα περίμενε κάποιος να προσθέσουμε types να είναι πιο statically τσεκαρισμένα τα πράγματα. Και στο τελείως βασικό επίπεδο το spec είναι μια γλώσσα declarative που περιγράφει δεδομένα. Δηλαδή περιγράφει ποιο είναι το είδος των δεδομένων που θα πάρουμε και ποιο είναι και το σχήμα τους κτλ. Και γενικώς ακολουθεί τη φιλοσοφία της Clojure ότι όλα αυτά τα πράγματα είναι διαθέσιμα στο runtime. Δηλαδή δεν έχουμε ένα βήμα πριν ξεκινήσει ο κώδικας που τσεκάρονται τα πάντα από το compiler και μετά συνεχίζει. Το spec υπάρχει στο runtime, μπορείς να το κάνεις και introspect στο runtime και να το χρησιμοποιήσεις με όποιο τρόπο θες. Και λόγω αυτού έχει πάρα πολλές χρήσεις. Ωραία, θα σας δείξω πώς φαίνεται περίπου το spec. Πρώτα απ' όλα να δούμε ότι το spec είναι α ακόμα, οπότε όταν κάνουμε require το namespace του spec, έχουμε το .α έτσι, για έμφαση. Και σε πολύ απλή μορφή μπορούμε να ορίσουμε μια οντότητα που είναι το username, ας πούμε, και να πούμε ότι αυτή η οντότητα πρέπει να είναι ένα string. Εντάξει? Το string είναι ένα απλό function το οποίο υπάρχει μέσα στην Clojure. Δηλαδή είναι μέσα στο core της Clojure. Είναι ένα predicate, είναι ένα function που απλά του δίνεις ένα value και σου απαντάει ναι ή όχι. True or false, αν είναι string ή δεν είναι. Και μετά η πιο απλή χρήση του spec είναι να πούμε αν κάτι είναι valid. Δηλαδή λέμε valid ερωτηματικό, το όνομα του spec και μετά μια τιμή. Το οποίο αν το τρέξουμε αυτό τυπώνει true. Πολύ απλό. Το ότι χρησιμοποιούμε predicates που υπάρχουν μέσα στη γλώσσα δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να γράψουμε τα δικά μας. Δηλαδή, αν θέλουμε να πούμε ότι θέλουμε ένα spec το οποίο τσεκάρει ότι ένα νούμερο είναι πάνω από 5, μπορούμε απλά να γράψουμε ένα anonymous function, αυτό εδώ, και μετά να το χρησιμοποιήσουμε σαν να ήταν ένα spec και αυτό, κανονικό. Δηλαδή, true αυτό και false το 3. Ωραία. Οπότε, σε πολύ βασικό επίπεδο, το spec, φτιάχνουμε ένα spec και το spec μπορεί να κάνει validate τα δεδομένα μας. Σας το δείχνω αυτό το διάγραμμα, γιατί θα σας δείξω και άλλα διαγράμματα τέτοιου είδους, για να αρχίσουμε έτσι να βλέπουμε την οπτική γλώσσα. Δηλαδή, χρησιμοποιώ αυτό το βελάκι, το ασυνήθιστο, για να να εννοήσω validate. Και αυτό είναι το σύμβολο του spec και αυτό είναι το σύμβολο των data. Χρησιμοποιώ τις αγγείλες γιατί στην Clojure τα data πολλές φορές είναι maps, οπότε κάπως τα maps είναι με αγγείλες. Ωραία, πέρα από τα βασικά specs τα οποία τσεκάρουν μία τιμή, μπορούμε να έχουμε specs και collections. Δηλαδή, όπως είχαμε το username πριν, το οποίο είναι string, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το spec call off, το οποίο του δίνεις ένα άλλο spec, οπότε αρχίζεις και τα κάνεις compose τα specs και nest. Και ορίζουμε μια άλλη οντότητα που λέγεται usernames. Εντάξει. Λογικά δεν θα το έκανες. Συνήθως το κάνουμε όταν είναι κάτι λίγο πιο πολύπλοκο. Αλλά αντιστοίχως το usernames κάνει validate τα vectors. Οπότε τώρα έχουμε αυτό, true επίσης. Εντάξει. Τα maps έχουν πιο πολύ ενδιαφέρον. Σε άλλες τεχνολογίες όπως το schema, παράδειγμα, που είχε εμφανιστεί κάποια στιγμή στην Clojure και ήταν ο βασικός τρόπος που έκανες validate δεδομένα σε Clojure, τα maps ορίζαμε στα maps και τα keys τα οποία περιέχει το map και τα values τα οποία περιέχει το map. Αυτό, σαν νοοτροπία, το έσπασε το spec και το έσπασε πολύ συνειδητά, με το σκεπτικό ότι
τα maps δεν θα έπρεπε να έχουν τη λογική ενός object που έχει μια συνοχή και υπάρχει μόνο σε αυτή τη μορφή. Και προφανώς αυτή η λογική υπάρχει και στο object orientation γενικά. Τα maps τυχαίνει να είναι aggregations από κάποια values που έχουν ονόματα. Οπότε υπάρχουν δύο design decisions εδώ πέρα. Έχουμε ότι στο map μέσα που ορίζεται με το S-keys δεν ορίζουμε values, ορίζουμε μόνο ποια άλλα entities αποτελούν αυτό το map. Και το άλλο decision είναι ότι το key που έχει το entity μέσα στο map είναι ίδιο με το key που έχει μέσα, που είναι το όνομα του spec. Για να μην σας μπερδεύω, απλά σε αυτή την περίπτωση έχουμε ορίσει κάποια specs που είναι single value, username, password, last login και comment και μετά τα μαζεύουμε όλα μαζί σε αυτό το map. Οπότε και ορίζουμε το user spec. Οπότε ένα value το οποίο κάνει validate σε αυτή την περίπτωση είναι αυτό εδώ πέρα. Username, password, comment και last login. Το ενδιαφέρον όμως αυτό είναι ότι επίσης το spec ενθαρρύνει αρκετά τη χρήση των qualified keywords. Δηλαδή, σε γενικές γραμμές, στην Clojure, κάποιος θα έγραφε το keyword χωρίς την πρώτη ανακοτελεία, αλλά με δύο ανακοτελείες σημαίνει ότι αυτά τα keywords ανήκουν σε αυτό το namespace, εδώ πέρα, στο My Project Users. Και αυτό είναι άλλη μια συνειδητή επιλογή που έχει να κάνει με το γεγονός ότι θέλουμε ουσιαστικά να φτιάξουμε μεγάλα ονόματα που έχουν ένα namespace στην αρχή, έτσι ώστε στο ίδιο map να μπορούμε να βάλουμε πράγματα από διαφορετικά namespaces. Δηλαδή, να πούμε, ρε παιδί μου, ότι έχουμε ένα map που έρχεται απ' έξω και του δίνουμε το τάδε namespace και μετά βάζουμε στην αρχή το namespace της εταιρείας μας, το εσωτερικό, ας πούμε. Οπότε και αυτό... τυπώνω επίσης το username για να δείτε ποια είναι η σύνταξη χωρίς τη συντόμευση του άνοχα.2 φορές. Είναι myprojects.user/username. Και το map είναι valid. Το άλλο ενδιαφέρον που συμβαίνει με τα specs για maps είναι ότι είναι ανοιχτά. Και αυτό είναι μια πηγή τεράστιας γκρίνιας του community και διάφοροι άνθρωποι έχουν παραπονεθεί ότι δεν τους αρέσει σαν επιλογή και τέτοια. Τι σημαίνει ότι είναι ανοιχτά? Ακριβώς με το ίδιο spec που είχαμε πριν, αν έχουμε ένα entity, ένα map, το οποίο έχει τα γνωστά fields και ένα extra field εδώ πέρα που λέγεται age, και προσπαθήσουμε να δούμε αν κάνει validate. Αυτό κάνει validate. Γιατί κάνει validate? Γιατί το spec δεν κάνει enforce ότι αφού ξέρω για 4 keys, αν βάλεις ένα πέμπτο, εγώ θα παραπονεθώ. Και το σκεπτικό είναι ότι όταν έχουμε ένα σύστημα στο οποίο γίνεται κάποια συσσόρευση πληροφορίας, δεν θα πρέπει να σπάει το σύστημα. Απλά ο κώδικας που δέχεται αυτό το map αγνοεί τα keys για τα οποία δεν ξέρει κάτι, ας πούμε. Δηλαδή, αυτό είναι το σκεπτικό. Οπότε, το σκεπτικό είναι ότι αν γενικά φτιάχνεις ένα σύστημα και συσσωρεύεις extra options, parameters, ό,τι να είναι, κανονικά ο κώδικας θα μπορούσε να συνεχίσει να τρέχει χωρίς να χρειαστεί να πας, ας πούμε, όπως θα άλλαζες σε μια object-oriented γλώσσα, στη Haskell ή οτιδήποτε, να πας να αλλάξεις παντού το type, ώστε να δέχεται την extra παράμετρο. Βέβαια, πολλοί κόσμος που χρησιμοποιεί το spec για να κάνει validate πράγματα που έρχονται απ' έξω και θέλει να είναι πιο αυστηρός με αυτό, έχει παραπονεθεί. Οπότε θα σας πω αργότερα κάποιες λύσεις που έχουν προταθεί σχετικά με αυτό. Και ένας άλλος τρόπος προφανώς να κάνουμε compose στα specs είναι με το end και το or, αλλά είναι προφανές, οπότε δεν θα δώσω παράδειγμα εδώ. Ωραία. Η άλλη λειτουργία των specs, πέρα από το να κάνει validate και να σου λέει αυτό είναι valid ή δεν είναι το explain. Το οποίο ουσιαστικά είναι για να φτιάχνει errors και στην προκειμένη περίπτωση θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε ένα error βάζοντας φτιάχνοντας ένα user ο οποίος είναι invalid και δεν έχει password, το οποίο έχουμε πει ότι είναι required εκεί. Οπότε αν γράψουμε explain user και μετά το value, βλέπουμε ένα συμπαθητικό error, θα έλεγα, το οποίο λέει ότι για το συγκεκριμένο map που του δώσαμε, κάνει fail το spec user, επειδή δεν περιέχει το password. Ο άλλος μηχανισμός που υπάρχει στο spec, ο οποίος είναι αρκετά δυνατός, είναι τα sequences.
Έχουμε τα collections τα οποία περιέχουν ομοιογενείς τιμές, δηλαδή λέμε collection of numbers, παράδειγμα. Αλλά έχουμε και τα sequences, τα οποία μοιάζουν λίγο πιο πολύ με regular expressions για δεδομένα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ας πούμε, τα sequences φτιάχνονται με το cat. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λέμε ότι έχουμε ένα sequence με δύο πράγματα μέσα, το οποίο είναι ένα συστατικό για μια συνταγή. Και το πρώτο πράγμα είναι ένα νούμερο, οποιοδήποτε, και το δεύτερο πράγμα είναι unit, το οποίο είναι ένα keyword και περιγράφει την ποσότητα. Σε αυτή την περίπτωση, στο cat πάντα πρέπει να ονομάζουμε την κάθε θέση που υπάρχει. Το cat λοιπόν μας βοηθάει ταυτόχρονα και να κάνουμε validate ότι αυτό το πράγμα που του δίνουμε είναι valid, αλλά μας ορίζει και ένα άλλο function, το οποίο λέγεται conform, το οποίο κάνει κάτι σαν parsing. Δηλαδή, του δίνουμε εμείς ένα vector από δύο πράγματα, το πρώτο είναι ένα νούμερο, το δεύτερο ένα keyword, και μετά φτιάχνει ένα map με τα ονόματα που του έχουμε δώσει. Δηλαδή, του λέμε quantity, μας λέει quantity 2, unit teaspoon. Εντάξει. Ωραία. Προφανώς, χρησιμοποιώντας και κάποια άλλα operators, αυτό μπορεί να γίνει αρκετά δυνατό. Δηλαδή, πράγματα που είναι δανεισμένα από τα regular expressions ουσιαστικά. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα άλλο. Σε αυτή την περίπτωση θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε ένα πολύ απλό grammar, προφανώς απλοποιημένο, δεν καλύπτει όλες τις περιπτώσεις. Αλλά είναι ένα grammar για να κάνουμε parse κώδικα, closure. Δηλαδή, λέμε, έχουμε το defn που ορίζει functions, το οποίο το συντακτικό του είναι ότι έχουμε πρώτα το defn, το σύμβολο, μετά ένα σύμβολο που ορίζει το όνομα του function, μετά ένα προαιρετικό docstring, το vector με τα arguments και το body. Οπότε αυτό έχουμε γράψει. Έχουμε πει ότι έχουμε ένα defn, το οποίο πάντα είναι defn. Αυτό είναι ένα set, οπότε πάντα κοιτάζει αν περιέχει, κάνει validate αν η τιμή περιέχεται μέσα στο set. Μετά λέμε name symbol, μετά βάζουμε spec ερωτηματικό. Αυτό μπορεί να υπάρχει, το string εδώ πέρα μπορεί και να μην υπάρχει. Μετά ένα argument, τα arguments που είναι vectors και μετά τουλάχιστον ένα expression, τουλάχιστον ένα list, το οποίο είναι το body του function. Οπότε αν πάρουμε και κάνουμε conform αυτό, βλέπουμε ότι μας αναγνωρίζει τα διάφορα κομμάτια. Δηλαδή μας λέει το name είναι αυτό, το document είναι αυτό, τα arguments είναι έτσι, το body είναι έτσι. Και αυτό ανοίγει πολλές δυνατότητες για DSLs, για να κάνουμε validate κάποια macros. Γενικά είναι αρκετά δυνατό και νομίζω τέτοιου είδους κώδικας που στη μέση μπορεί να υπάρχει κάτι, αλλά μπορεί και να μην υπάρχει, αν το γράφουμε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, ακόμα και με functional τρόπο, είναι αρκετά μπελάς. Και μας γλιτώνει αρκετά. Θα σας δείξω και το άλλο παράδειγμα που είναι το ίδιο πράγμα, αλλά δεν έχει το doc. Οπότε απλά αναγνωρίζει ότι το doc λείπει, κοιτάζει το επόμενο, βλέπει ότι υπάρχει ένα vector, οπότε ξέρει ότι αυτό είναι τα arguments και το body. Ωραία. Οπότε, σε γενικές γραμμές, το spec είναι φτιαγμένο από ένα declarative σκελετό, που είναι αυτά τα keys, τα cat, το spec plus, spec αστεράκι, όλα αυτά, που στην κάτω-κάτω μεριά έχει predicates. Οπότε αυτό είναι αρκετή γνώση, ώστε να ξέρουμε με declarative τρόπο τι σχήμα έχουν τα data και να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη γνώση και για να κατασκευάσουμε δεδομένα με βάση αυτή την περιγραφή. Οπότε το άλλο πράγμα που κάνει το spec είναι μπορεί να κάνει generate δεδομένα. Έχουμε πάλι αυτό το user, όπως είπαμε, και μπορούμε να πούμε ότι πάρε αυτό το user, φτιάξε ένα generator εδώ πέρα και μετά κάνε sample αυτό το generator φτιάχνοντας 5 τέτοια user maps. Και αν δείτε, προφανώς σέβεται και το optionality, δηλαδή αν κάτι το έχουμε πει ότι είναι optional, το comment ας πούμε, σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει, σε κάποιες άλλες δεν υπάρχει. Να το τρέξω μερικές φορές έτσι να το δούμε να αλλάζει. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι αρκετά δυνατό για πάρα πολλές χρήσεις. Μια πολύ απλή χρήση θα ήταν, ας πούμε, να γεμίσεις μια database με valid δεδομένα, να φτιάξεις ό,τι όγκο πληροφορία θέλεις, να δοκιμάσεις performance, να κάνεις performance testing. Γενικά είναι χρήσιμο να έχεις δεδομένα.
Μια άλλη χρήση που έχω πετύχει εγώ στην πράξη είναι ότι σε κάποιες περιπτώσεις θέλω να κάνω unit tests, αλλά δεν θέλω να γράψω τα πάντα με το χέρι. Δεν θέλω να γράψω όλο το fixture με το χέρι τελείως. Δηλαδή, είχαμε ένα spec το οποίο περιέγραφε ένα μεγάλο configuration. Έκανα generate με sample 1 όλο το configuration και μετά έκανα override κάποια σημεία στο configuration και έτρεχα το unit test με βάση αυτές τις αλλαγές που είχα κάνει στα σταθερά. Αλλά ήθελα να έχω ένα valid πράγμα. Η άλλη πολυδιαφημισμένη χρήση του spec είναι να κάνεις validate functions. Δηλαδή, κάπως σαν να κάνεις graduate από το unit testing που γράφονται όλα με το χέρι και να πεις ότι OK, καλά όλα αυτά, αλλά ποτέ το unit testing δεν φτάνει, γιατί πάντα υπάρχουν bugs, πάντα υπάρχει κάποια περίπτωση που δεν σκέφτηκα. Δεν είμαι στο happy path, γιατί νομίζω ότι οι προγραμματιστές έχουμε την τάση να πηγαίνουμε προς το happy path και να λέμε ότι OK, αυτό, εκείνο, το άλλο και εντάξει. Οπότε, ο τρόπος που μπορείς να χρησιμοποιηθεί το spec για αυτή την περίπτωση είναι να φτιάξουμε 3 διαφορετικά specs για τρεις διαφορετικές πλευρές του function. Το ένα spec είναι για τα arguments. Δηλαδή, φτιάχνουμε ένα cut που λέμε ότι το πρώτο πράγμα που θα περάσω είναι ένα string, το δεύτερο πράγμα είναι κάτι άλλο. Το ενδιαφέρον είναι ότι πέρα από αυτά μπορείς να φτιάξεις και specs τα οποία έχουν κάπως δημιουργούν constraints ανάμεσα στα parameters. Δηλαδή, μπορεί να πεις ότι το τάδε parameter και το τάδε parameter πρέπει να είναι συνεχόμενοι αριθμοί. Ή μπορεί αν υπάρχει το ένα, πρέπει να υπάρχει και το άλλο. Οπότε πρέπει να είναι και τα δύο εκεί ή κανένα από τα δύο, αν έχεις optional, τα οποία πρέπει να συνυπάρχουν. Μετά φτιάχνεις ένα spec, το οποίο κάνει validate το αποτέλεσμα του function, το οποίο λέγεται red spec. Εδώ. Και υπάρχει και το fn spec, όλα αυτά είναι optional, δηλαδή μπορούμε να φτιάξουμε μόνο το red, μπορούμε να φτιάξουμε μόνο το arguments. Αλλά το fn spec, ουσιαστικά, αν υπάρχει κάποια σχέση που μπορούμε, κάποιο property που συνδέει τα arguments που περνάμε στο function με το αποτέλεσμα, μπορεί να ορίσει αυτή τη σχέση. Μπορεί να πεις ότι αυτά τα properties πρέπει να υπάρχουν που συνδέουν το input με το output. Και θα δούμε λίγο πιο μετά που είναι χρήσιμο αυτό και πώς δουλεύει. Οπότε, σε πρώτη φάση, μπορείς απλά να κάνεις instrument τα functions και να τρέξεις τα unit test που έχεις με extra constraints, με extra checks. Ή μπορεί να τρέξεις το production με αυτό. Δηλαδή, μπορείς να πεις, βάλε το instrumentation μέσα, τρέξε production και μετά πες μου που βρήκες κάποιο inconsistency ή κάτι τέτοιο. Αλλά το πραγματικά δυνατό πράγμα που πετυχαίνεις κάνοντας αυτό του είδους το speccing των functions είναι το generative testing. Το οποίο είναι περίπου ίδια εικόνα, αλλά χρησιμοποιείς το argspec για να φτιάξεις πολλά παραδείγματα των inputs, τα περνάς από το function, παίρνεις πολλά outputs, κάθε output γίνεται validate από το red spec και μετά κάθε input και κάθε output γίνεται validate τη σύνδεση μεταξύ τους με το fn spec. Και θα το κάνουμε αυτό. Θα φτιάξουμε ένα sort δικό μας, το οποίο θα χρησιμοποιήσει το core sort, δηλαδή, εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει το implementation σε αυτή την περίπτωση, αλλά ας το πούμε num sort, ξέρεις, ότι κάνει μόνο numbers. Και λέμε ότι το arguments είναι ένα cut, το οποίο έχει μόνο ένα πράγμα, που λέγεται collection, το οποίο είναι ένα collection από αριθμούς. Το return spec είναι ακριβώς το ίδιο. Και το fn spec ορίζει δύο predicates. Ορίζει ότι το return value πρέπει να είναι ίσο με ό,τι θα ήταν το args αν το έκανε sort η core sort, που είναι αυτή εδώ πέρα. Κλέβουμε γιατί εντάξει δεν μας νοιάζει, να πες ότι είναι ένα καινούργιο implementation. Επίσης, ορίζουμε ένα άλλο property, το οποίο είναι ότι το count, το πλήθος, ας πούμε, το μέγεθος του return value, πρέπει να είναι ίδιο με ό,τι του δώσαμε. Δηλαδή, δεν μπορεί να κάνει sort κάτι και να χάσει ένα νούμερο ή να εμφανιστεί ένα καινούργιο νούμερο. Οπότε, τώρα, αν τρέξω αυτό το test check, το οποίο σε άλλες γλώσσες, ας πούμε, λέγεται quick check, αυτή η τεχνολογία έχει ξεκινήσει από την Erlang, αν δεν κάνω λάθος, θα τρέξει πολλές φορές το num sort, με τυχαία παραδείγματα από νούμερα και με διάφορα μεγέθη και με άδεια και με nil και κάνει διάφορα edge cases και θα μας πει αν του φαίνεται OK.
Και όντως φαίνεται OK, result true, το έτρεξε 1000 φορές και όλα OK. 1000 unit tests εμείς δεν θα γράφαμε, οπότε ήδη έχουμε κερδίσει κάτι. Να το δούμε και όταν δεν είναι σωστό. Αν αλλάξω το num sort και πω ότι κάνε σε γενικές γραμμές αυτό το sorting που κάναμε και πριν, αλλά αν περιέχεται μέσα στο function το νούμερο 3, φτιάξε ένα άλλο collection, το οποίο θα έχει τον ίδιο αριθμό από elements, αλλά να περιέχει πάντα το 888, να είναι λάθος. Με το ίδιο spec, κάνουμε πάλι test check. Υπάρχει αυτό από κάτω ο κώδικας που βλέπετε, ο οποίος, αν το τρέξω αυτό χωρίς τον κώδικα από κάτω, θα βγει ένα δεδαλώδες error, το οποίο δεν διαβάζεται και δεν χωράει στην οθόνη. Και γενικά είναι ένα αδύναμο σημείο του spec ακόμα αυτό, οπότε έχω γράψει λίγο κώδικα για να διαλέξω τα σωστά, τα relevant πράγματα και να τα δούμε. Το τρέχω, περιμένουμε λίγο περισσότερο. Εντάξει. Ωραία, και μας λέει ότι έτρεξα 16 tests και χρειάστηκα μόνο 16 tests για να βρω ένα παράδειγμα ενός input το οποίο το κάνει να αποτυγχάνει. Δηλαδή, κάποιο από τα properties που μου ζήτησες δεν γίνεται satisfy από αυτό το input. Και αν δείτε, έχει όντως μέσα το 3 εδώ πέρα. Το οποίο είναι ήδη χρήσιμο, δηλαδή σου λέει, να ορίστε ένα παράδειγμα, έκανα αυτοματοποιημένη δουλειά και σου βρήκα κάτι που δεν δουλεύει σωστά. Το ενδιαφέρον όμως παρακάτω είναι αυτό το key που λέγεται shrunk, το οποίο κάνει το λεγόμενο shrinking. Το shrinking ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι ότι αφού βρει το πρώτο παράδειγμα, προσπαθεί να μικρύνει όσο γίνεται το input που βρήκε το προβληματικό και να σου δείξει το μικρότερο παράδειγμα input που μπορεί να προκαλέσει αυτό το bug. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση μας λέει ότι το arguments, το call, δηλαδή το πρώτο πράγμα στο arguments, είναι ένα vector το οποίο περιέχει μόνο το 3 μέσα και το return value είναι το 888. Οπότε έχουμε και ένα πιο μαζεμένο τρόπο να δοκιμάσουμε αυτό το bug και ενδεχομένως να το βάλουμε και σε ένα unit test μετά. Και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο γιατί ειδικά αν έχουμε nested sequences, αν έχουμε maps με πολλά keys και τέτοια, μπορεί να ξεφύγει το input, να είναι πολύ μεγάλο το input που προκαλεί το error, οπότε έχει νόημα να το μικρύνουμε. Τώρα πώς δουλεύει το shrinking. Έχουμε πάλι την ίδια εικόνα ουσιαστικά, που ξεκινάει το argspec και παράγει παραδείγματα που θα τα δώσει στο function, παραδείγματα input, και ξεκινάει από πολύ μικρά παραδείγματα εδώ πέρα. Και δίνει το πρώτο, λέει OK, καλό. Δεύτερο, καλό. Δηλαδή, καλό εννοώντας ότι το red spec γίνεται satisfy και το fn spec, δηλαδή η σύνδεση μεταξύ του input και του output είναι satisfy. Κάποια στιγμή, μεγαλώνοντας το input, δοκιμάζοντας διάφορα πράγματα, κάπου πέφτει στην περίπτωση που είναι αρκετά μεγάλο το input, αλλά είναι λάθος. Δηλαδή, κάποιο από αυτά, είτε το red spec είτε το fn spec, δεν είναι true. Οπότε τι κάνει. Επειδή είναι declarative, μπορεί να ξέρει, επειδή είναι προγραμματισμένο ήδη, να βρει έναν τρόπο να μικρύνει το input. Δηλαδή, αν είναι ένα sequence, μπορεί να το κόψει στη μέση, αν είναι ένα collection, όπως στην περίπτωσή μας. Οπότε πάει το μικραίνει και δοκιμάζει τα δύο μισά. Αν το ένα είναι OK, το παρατάει. Το άλλο μισό παρουσιάζει πάλι το ίδιο πρόβλημα. Και λέει, OK, κάπου εκεί μέσα υπάρχει το minimal παράδειγμα. Οπότε το μικραίνει, ακολουθεί το μονοπάτι όλων των αποτυχημένων παραδειγμάτων και φτάνει σε ένα σημείο που έχουμε ένα πολύ μικρό, το vector 3, το οποίο προκαλεί αυτό το bug. Ωραία, οπότε σε γενικές γραμμές, αυτή είναι η λίστα από το... Ναι. Και τα δύο αυτά παίξουν τα δύο καλά, δηλαδή το χωρίς στη μέση και τα δύο που δεν βάλουν error γιατί... Κάνει backtrack λογικά. Μπορεί να τα κόψει αλλιώς. Ναι. Δεν είμαι τελείως σίγουρος όμως για αυτό που λέω. Δηλαδή, αυτή είναι η γενική κατανόηση του. Ωραία. Τώρα, αυτή η λίστα είναι η λίστα που το επίσημο guide, ας πούμε, του Clojure Spec λέει για το τι θα μπορούσε να χρησιμοποιήσουμε το spec, ποιες είναι οι χρήσεις του. Λέει για validation, λέει για error reporting, το οποίο ακόμα, λέω, είναι δύσκολα τα πράγματα. Δηλαδή, πολλές φορές τα errors που βγαίνουν είναι αρκετά μεγάλα ή σου λέει ότι
Μπορεί να φταίει εκείνο, μπορεί να φταίει τ' άλλο. Βλέπεις αρκετά μεγάλες λίστες, που είναι λίγο δυσανάγνωστες καμιά φορά. Αλλά έχουν αρχίσει και κυκλοφορούν κάποιες βιβλιοθήκες όπως η Expound και η Phrase και η Pinpointer που κοιτούσα προχτές, οι οποίες κάνουν αυτή τη δουλειά. Δηλαδή, επειδή τα errors δεν είναι απλά ότι γίνονται print, μπορεί να τα πάρεις και σαν data, αυτοί προσπαθούν να τα κάνουν format, να τα επεξεργαστούν, να τα κάνουν λίγο πιο ανθρώπινα. Αλλά ακόμα υπάρχει δουλειά σε αυτό το σημείο. Το parsing που είδαμε, το instrumentation το γενικό, το generation από test data και generative testing. Αλλά υπάρχουν και άλλες χρήσεις που είτε έχουν αρχίσει και εμφανίζονται σιγά-σιγά, είτε κάπως σε πειραματικά, σε proof of concepts έχουν αρχίσει και βγαίνουν στην επιφάνεια. Μια τέτοια χρήση είναι το spec provider, το οποίο είναι δικό μου project, το οποίο προσπαθεί με βάση παραδείγματα από δεδομένα, δηλαδή με βάση, του δίνεις ας πούμε 15 maps, προσπαθεί να βρει ποιο είναι το σχήμα αυτών των δεδομένων, τι κοινό υπάρχει, αν κάτι είναι optional ή αν δεν είναι. Οπότε, του δίνεις δεδομένα, φτιάχνει ένα spec και μετά από αυτό το spec μπορείς να το χρησιμοποιήσεις από εκεί και πέρα σε όλες τις χρήσεις του spec, κανονικά, σαν να το έχεις. Και αυτό είναι εμπνευσμένο από τα type providers της F-Sharp, τα οποία κάνουν κάτι τέτοιο είτε με JSON είτε με βάσεις δεδομένων, δηλαδή προσπαθούν να βγάλουν λίγο το βάρος από τον προγραμματιστή να κάτσει να τα γράψει όλα αυτά με το χέρι και του δίνεις ένα data source και σου βγάζει F-Sharp types, νομίζω. Στην περίπτωσή μου είναι λίγο πιο γενικό από την άποψη ότι απλά του δίνεις hidden, δηλαδή του δίνεις data structure disclosure στη μνήμη. Και έχω ένα μικρό demo γι' αυτό. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε απλά 3 maps. Το A είναι πάντα νούμερα, το B είναι πάντα strings, το C είναι vector από keywords σε κάποιες περιπτώσεις, από strings σε άλλες περιπτώσεις και το D υπάρχει μόνο σε μία περίπτωση. Οπότε, αν πούμε στον spec provider να κάνει infer τα specs αυτού του πράγματος, μας λέει ναι, OK, έχω ένα small map, το οποίο μου φαίνεται ότι το ABC είναι required τα keys, το D δεν είναι, και μετά βρίσκει και με επιτυχία ότι το C, το πιο πολύπλοκο, ας πούμε, είναι collection ή από keyword ή από string. Το spec provider έχει κάποιους κανόνες για το πώς το κάνει αυτό. Προφανώς δεν είναι τέλειο, οπότε το σκεπτικό είναι ότι το τρέχεις αυτό σε μια βάση δεδομένων ή σε αρχεία ή κάτι τέτοιο και το κοιτάς μετά και το προσαρμόζεις αναλόγως. Δηλαδή, οπότε είναι κάπως σαν development tool ουσιαστικά. Αλλά θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ας πούμε, και για inspection δεδομένων. Δηλαδή, αυτό το πράγμα είναι ένα summary. Πες ότι το περνάς από ένα Elasticsearch, ας πούμε, και περνάς όλα τα δεδομένα του τέτοιου. Οπότε, μπορεί να δεις και κάποιες ανομαλίες που δεν τις περιμένεις. Να πεις ότι κάποιο key που πίστευε ότι ήταν πάντα νούμερο, σε κάποιες περιπτώσεις δεν είναι. Ή κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να είναι nil ποτέ, σε κάποιες περιπτώσεις είναι. Θα μπορούσε να είναι χρήσιμο. Οπότε, μετά παίρνουμε αυτό το spec, όπως είπα, που έβγαλε. Και φτιάχνουμε καινούργια παραδείγματα των ίδιων δεδομένων. Ναι. Το άλλο προτζεκτάκι, το οποίο εμένα μου χρειάστηκε στο production και το έβγαλα open source, είναι κάτι που λέγεται Spectacles και ουσιαστικά είναι lenses, χρησιμοποιώντας την πληροφορία που υπάρχει στο spec. Οπότε τα lenses ουσιαστικά σε βοηθάνε είτε να πάρεις πληροφορία η οποία βρίσκεται βαθιά σε ένα data structure, είτε να αλλάξεις κάπως αυτό το βαθύ data structure κάνοντας κάποιο update, associate, κάποιο βαθύ key ή οτιδήποτε. Οπότε έχω αυτό το spec εδώ πέρα, το οποίο ουσιαστικά η πολυπλοκότητά του είναι για να έχει κάποιο βάθος και να σας δείξω πώς λειτουργεί. Αλλά ας πούμε έχουμε εδώ πέρα το top level, το οποίο έχει δύο keys, file name και target dimensions. Και θέλουμε να... Και φτιάχνουμε και ένα value που κάνει conform σε αυτό το πράγμα. Οπότε λέμε file foo, target dimensions foo και bar. Οπότε μετά το lens get παίρνει το value, παίρνει το spec που πρέπει να χρησιμοποιηθεί και μετά του λες file name. Οπότε, OK, σου επιστρέφει το file name. Στην περίπτωση όμως που κάνεις κάποιο λάθος με το key, το κανονικό get disclosure δεν σου παραπονιέται, σου λέει δεν το βρήκα το key, πάρε ένα nil.
Αλλά υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που απλά δεν το θες εσύ αυτό. Δεν θες, ρε παιδί μου, γιατί δεν ξέρεις αν πραγματικά είναι nil το key και περιέχει value nil ή απλά δεν το είδες και το έχεις κάποιο typo. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, επειδή έχουμε την πληροφορία από το spec και είναι προσβάσιμη στο runtime, παίρνουμε ένα exception το οποίο λέει ότι το key wrong δεν το ξέρω. Τα valid keys που μπορεί να έχει σε αυτό το επίπεδο είναι το target dims και το file name. Οπότε διάλεξα ένα από αυτά. Και σε κάποιες περιπτώσεις θέλουμε αυτή την έξτρα σιγουριά. Αντιστοίχως, αν κάνουμε κάποιο associate, η σύνταξή του είναι σχεδόν ίδια με αυτή που υπάρχει με το associate στο core. Το associate είναι απλά για να αλλάξουμε κάτι βαθιά μέσα σε ένα map of maps. Και σε αυτή την περίπτωση πάμε να πειράξουμε αυτά εδώ πέρα. Αυτά εδώ πέρα, το spec λέει ότι είναι collection από strings. Εμείς τι πάμε να κάνουμε? Του λέμε, το top spec χρησιμοποίησε, που το ξέρουμε από εδώ, πήγαινε μέσα στο target dims και μέσα στο dims βάλε ένα νούμερο, το οποίο δεν είναι σωστό. Οπότε μας λέει ότι προσπάθησα εγώ να βάλω νούμερο, αλλά δεν είναι αυτό που θέλαμε εκεί μέσα. Αυτό που θέλαμε στην πραγματικότητα είναι ένα collection of strings. Ναι, οπότε το Spectacles κάπως βοηθάει σε τέτοιου είδους περιπτώσεις. Τώρα, άλλο ένα παράδειγμα από πραγματική περίπτωση που μου έχει φανεί εμένα χρήσιμο είναι όταν είχα δύο functions, τα οποία έπρεπε να είναι ισοδύναμα, αλλά είχαν διαφορετικά implementations. Για το πρώτο ήμουν πιο σίγουρος, για το δεύτερο δεν ήμουνα. Ήταν πιο καινούριο implementation, λίγο πιο δύσκολο. Και ήθελα να δω αν είναι ισοδύναμα. Οπότε ακολούθησα αυτό το workflow. Είπα ότι θα κάνω generate arguments, τα οποία arguments ήταν και για τα δύο functions τα ίδια. Είχαν το ίδιο σχήμα. Θα δώσω και στα δύο functions. Θα κάνω validate και τα δύο outputs με το ίδιο red spec και μετά θα βεβαιωθώ ότι αυτά είναι ισοδύναμα μεταξύ τους. Και το ενδιαφέρον ήταν ότι εγώ δεν χρειάστηκε να γράψω ποτέ με το χέρι κάποιο input για αυτά. Δηλαδή, απλά του είπα έτσι πρέπει να είναι, δώσ' το και στα δύο, βεβαιώσω ότι είναι και τα δύο ίδια. Συγγνώμη. Μια λίγο πιο δύσκολη περίπτωση ήταν όταν είχα κάποια functions που είχαν σχέση μεταξύ τους, αλλά δεν είχαν ακριβώς το ίδιο input και το ίδιο output, αλλά κάπως έβγαζε νόημα. Θα σας το δείξω λίγο πιο σχηματικά. Είχα ένα function το οποίο έκανε ένα calculation, έπαιρνε ένα map, πέρναγα από το function και επέστρεφε ένα αποτέλεσμα. Εντάξει. Είχα ένα άλλο function το οποίο έκανε το ίδιο calculation, αλλά για batches. Οπότε του έδινες maps τα οποία είχαν το ίδιο σχήμα, πολλά, το παίρνεις από το function και σου έδινε πάλι τα ίδια maps μαζί με τα αποτελέσματά τους. Και το πρώτο ήταν πιο απλό implementation, ήμουν πιο σίγουρος για το πώς λειτουργεί, για το τι λειτουργεί. Και το δεύτερο όχι και τόσο. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση κάνουμε το εξής. Χρησιμοποιούμε το args του function που κάνει το batch. Το μεγάλο δηλαδή input. Φτιάχνουμε input για το batch, το περνάμε το batch function και παίρνουμε το output. Μετά, το ίδιο input το παίρνουμε προγραμματιστικά, το σπάμε σε κομματάκια μέσω κάποιου transformation και δίνουμε τύπου per row, ας πούμε, input στη function 2. Μετά παίρνουμε το output και το κάνουμε πάλι aggregate και μετά το μετατρέπουμε πάλι λοιπόν για να μοιάζει με το batch το output και μετά τα συγκρίνουμε για να δούμε ότι είναι ισοδύναμα. Και αυτό είναι ένα πολύτιμο τεστ έτσι, για να αποκτήσουμε κάποια σιγουριά για το ότι το batch function λειτουργεί ακριβώς το ίδιο με το άλλο. Επίσης, από τη στιγμή που έχουμε κάποιο function που μιλάμε με κάποιο εξωτερικό σύστημα, το οποίο μπορεί να είναι μια βιβλιοθήκη, στην περίπτωση μου ήταν ένα script στο R που έκανε τον υπολογισμό, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το function, αν είναι spec, για να κάνουμε generative testing για ένα εξωτερικό σύστημα. Στην προκειμένη περίπτωση, αυτό το test βρήκε αρκετά bugs με το εξωτερικό σύστημα. Οπότε πήγα εγώ στους R developers και τους είπα διορθώστε το γιατί βρήκα εκείνο, βρήκα τ' άλλο. Να πω γενικά ότι
το generative testing, σαν εμπειρία, είναι πολύ ταπεινωτική για κάποιον developer. Δηλαδή, αν προσπαθείς να κάνεις οτιδήποτε πολύπλοκο, παράδειγμα ένα 3D που έκανα εγώ μια εποχή, είχα φτιάξει τα unit tests, πέρναγαν, δοκίμασα και στο REPL, μου φαινόταν OK, και λέω εντάξει, είναι αρκετά, αξίζει να κάνω ένα generative test για αυτό το πράγμα. Γράφω το generative test, ήταν και λίγο έτσι μπελάς να το φέρω στα μέτρα του, και άρχισα να το τρέχω και μου έβγαλε διάφορα πράγματα τα οποία εγώ δεν πρόκειται ποτέ να τα τσέκαρα. Δηλαδή, παράδειγμα, αν το ένα περιέχει ένα element και είναι nil και το άλλο είναι άδειο. Έσκαγε. Και έλεγα, εντάξει, ναι, δεν το σκέφτηκα αυτό. Το διόρθωνα. Μετά το ξανάτρεχα, λέω σίγουρα θα είναι σωστό τώρα. Και αυτό έγινε 5-6 φορές και κατάλαβα πόσο δεν το έχω. Επίσης, η ίδια τεχνική μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να αντικαταστήσουμε ένα σύστημα, ένα legacy σύστημα με ένα καινούριο σύστημα και να βεβαιωθούμε το καινούριο σύστημα συμπεριφέρεται ακριβώς όπως και το παλιό. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο talk που το κάνανε αυτό πραγματικά και ουσιαστικά κάνανε spec όλο το API του παλιού συστήματος, ξέραν ότι συμπεριφέρεται σωστά γιατί το είχαν δοκιμάσει χρόνια και κάποια στιγμή απλά έβγαλαν το παλιό σύστημα και βάλαν το καινούριο με κάποια abstraction και συνέχισαν να το σφυροκοπούν με το ίδιο spec, με το ίδιο generative test. Και δούλεψε. Μια ιδέα που έρχεται από τη Haskell αλλά και από αλλού είναι ότι μπορούμε επίσης να περιγράψουμε ένα API με το spec και αυτομάτως παίρνουμε validation για τον server. Δεν έχει φτιαχτεί κάτι τέτοιο, δεν υπάρχει κάποιο tool για την ώρα, αλλά είμαι σίγουρος πως θα εμφανιστεί. Μπορούμε να φτιάξουμε έναν client για αυτόν το server. Αυτό το functionality στη Haskell λέγεται servant. Επίσης, μπορούμε να φτιάξουμε έναν ψεύτικο server, γιατί ξέρουμε ακριβώς τι πρέπει να επιστρέφει και μπορούμε να φτιάξουμε ένα server ο οποίος απαντάει χωρίς να είναι σηκωμένος, χωρίς να τρέχει. Και documentation. Σίγουρα αυτά τα πράγματα μου φαίνεται είναι στο μετέχμιο, δηλαδή θα εμφανιστούν σύντομα. Προφανώς documentation. Το spec είναι πάρα πολύ χρήσιμο στα documentation. Εγώ γενικώς όταν έγραφα πολύπλοκα functions παλιά, έβαζα μέσα στο docstring ότι αυτό το function παίρνει ένα vector που πρέπει να είναι έτσι, πρέπει να είναι αλλιώς. Τώρα είναι πιο καλό, είναι πιο μηχανιστικό, μπορεί να το κάνεις introspect, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις με διάφορους τρόπους, οπότε είναι πολύ καλύτερο το documentation από το να το γράψεις σε string. Επίσης, κάτι που με εξέπληξε και δεν το περίμενα ήταν ότι είναι πολύ καλό εργαλείο για επικοινωνία. Δηλαδή, κάποια στιγμή με ρωτούσε κάποιος product manager, ο οποίος ο άνθρωπος δεν είναι προγραμματιστής, για κάποια assumptions που είχαμε, για κάποιες παραμέτρους, πώς συνδέονται μεταξύ τους, τι σχέση έχουν μεταξύ τους. Και του λέω, το έστειλα το spec μας. Και του λέω, μπορείς να το διαβάσεις αυτό? Μου λέει, έκανε λίγο έτσι, μου λέει, ναι, κάπως μπορώ να το διαβάσω. Του εξήγησα λίγο τη σύνταξη, αλλά πολύ λίγο και μπορέσαμε και συνοηθήκαμε. Και ήταν πολύ ωραίος κοινός τόπος, ας πούμε, σαν απλό format έτσι, μετάδοσης γνώσης ουσιαστικά. Και αυτό που είδα ήταν ότι σιγά-σιγά, καθώς κάνει spec πιο πολλά κομμάτια του application και είναι πιο πλήρες, αυτό σιγά-σιγά γίνεται μια οντολογία των πραγμάτων που υπάρχουν μέσα στο application. Τις πληροφορίες που περνάει σαν παράμετρος ή που βγαίνει σαν αποτέλεσμα ή και ενδιάμεσα, ας πούμε, ενδιάμεσες τιμές. Και το άλλο που συνέβη σιγά-σιγά ήταν ότι ξεκίνησα με ένα spec το οποίο ήταν αρκετά αφελές. Δηλαδή, ας πούμε, έλεγε το τάδε value, ναι, νούμερο είναι. Έκανα generative testing και έβγαιναν κάποια errors τα οποία αμέσως φαινόταν ότι δεν στέκουν σαν inputs. Οπότε έλεγα, OK, αυτό το input δεν στέκει, πρέπει να είναι θετικό νούμερο. Πάλι από την αρχή. Και σιγά-σιγά αυτό που γίνεται είναι ότι έρχεται στην επιφάνεια μία γνώση, κάποια κατανόηση του συστήματος πιο βαθιά. Ας πούμε, παράδειγμα, ότι κάποια parameters πρέπει να συνυπάρχουν. Πρέπει να υπάρχουν πάντα και τα δύο ή κανένα. Ή κάποια νούμερα πρέπει να είναι το ένα μικρότερο, το άλλο μεγαλύτερο. Ή κάποια constraints για το μέχρι πού πρέπει να, να έχεις κάποιες παραμέτρους. Ή ακόμα πιο πολύπλοκο, αν έχεις, ας πούμε, ένα μεγάλο configuration, ότι το τάδε πράγμα που αναφέρεται, το τάδε string που αναφέρεται εκεί, πρέπει να υπάρχει και κάπου αλλού στο configuration. Το οποίο είναι πιο δύσκολο να το κάνεις spec, αλλά είναι εφικτό.
Και σιγά σιγά έχουν αρχίσει και εμφανίζονται και πιο έτσι, science fiction πράγματα. Παράδειγμα, η Κάνιν Μάιερ έκανε μια πολύ ωραία ομιλία το 2016 στο Euroclosure, που παρουσίασε πώς χρησιμοποιούσε το spec για να χαλάσει κώδικα και μετά έτρεχε genetic algorithms που κάνανε mutate αυτό το κώδικα μέχρι να μπορέσει αυτός ο κώδικας να διορθωθεί. Δηλαδή, μέχρι να μπορέσει να κάνει πάλι conform στα specs που είχε ορίσει. Αξίζει αυτή η ομιλία. Βέβαια, είπαμε, είναι αλφα τεχνολογία, δεν είναι όλα ρόδινα, υπάρχουν διάφορα προβλήματα. Σε κάποιες περιπτώσεις είναι αργό, ιδιαίτερα όταν κάνεις generate πολλά δεδομένα. Σε κάποιες περιπτώσεις τα errors, είπαμε, δεν διαβάζονται. Υπάρχει πολύ γκρίνια για το γεγονός ότι τα maps είναι open και αφήνουν keys τα οποία δεν αναφέρονται πουθενά και τα αφήνουν να περάσουν έτσι. Και αυτό που έχει γίνει, που έχει αρχίσει να φαίνεται, αλλά δεν έχει φτιαχτεί μια ικανοποιητική λύση ακόμα γι' αυτό, είναι ότι θα έχουμε τα specs να σημαίνουν αυτό που σημαίνουν, ότι τα maps είναι open, θα είναι αυτό το declarative πράγμα, αλλά θα υπάρχει κάποιο flag κάπου που να λέει ότι για αυτό το συγκεκριμένο validate, για αυτό το συγκεκριμένο conform, ανάλογα τι κάνεις, δεν θέλω να είναι open τα maps. Δηλαδή, κάπως σαν mode εκείνη τη στιγμή να το κλείσεις προσωρινά. Οπότε, αν έρχονται δεδομένα απ' έξω, μπορεί να θες να το κάνεις αυτό. Αν είναι δεδομένα που ρέουν μέσα στο σύστημά σου, μπορεί να μην σε νοιάζει να κάνεις enforce το να είναι κλειστά τα maps. Επίσης, πολύ συχνά, ειδικά όταν έχεις κάποια predicates τα οποία δεν είναι standard, δηλαδή, ας πούμε, η closure ξέρει ότι αν βάλεις string ερωτηματικό, θα κάνει generate random strings. Αν βάλεις όμως ένα πράγμα το οποίο είναι ένα anonymous function που μέσα περιέχει μεγαλύτερο από 5, η closure δεν μπορεί να αναλύσει αυτόν τον κώδικα για να σου φτιάξει ένα generator. Οπότε, σε πολλές περιπτώσεις, χρειάζεται να γράψεις, από τη στιγμή που γράφεις κάποια πιο δύσκολα predicates, αρχίζεις να αναγκάζεσαι να γράψεις και generators. Οπότε, ξεκινάς να μάθεις ένα library το οποίο είναι το spec και καταλήγεις να μάθεις και το test check που περιέχει το functionality για τα generators και αυτά. Το οποίο είναι πολύ χρήσιμο, αλλά έχει κάποιες παγίδες. Δηλαδή, παράδειγμα, αν δεν προσέξεις, μπορεί να φτιάξεις πολύ μεγάλα inputs που τελειώνει η μνήμη, ας πούμε. Πάει να κάνει το test και σου γεμίζει όλη τη μνήμη. Και το έχω πάθει αυτό αρκετές φορές και αξίζει πάρα πολύ αυτή η ομιλία από τον Gary Fredericks, που μιλάει για περίπου 45 λεπτά για το πώς λειτουργούν τα generators και πώς μπορείς να τα κάνεις tune για να μην παθαίνεις τέτοια πράγματα και τέτοια. Αλλά ακόμα και αυτό είναι έτσι μια πρώιμη τεχνολογία που δεν έχει εξελιχθεί σε μεγάλο βαθμό. Το άλλο πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχουν metadata στα tests, οπότε, metadata στα specs, που κάτι τέτοιο θα ήταν χρήσιμο γιατί τα specs λειτουργούν σαν ωραίο σκελετός για να βάλεις και άλλα πράγματα πάνω. Δηλαδή, παράδειγμα, δεν μπορείς να βάλεις ένα docstring, δεν μπορείς να πεις, ας πούμε, ότι αυτό το spec είναι έτσι για αυτό το λόγο. Ή, ξέρω εγώ, οτιδήποτε δεδομένα. Θα μπορούσες να βάλεις και ένα extra map το οποίο να σε βοηθάει να κάνεις generate το API που λέγαμε για το server σου. Κάπου βρήκα μια αναφορά για testing προβλήματα, το οποίο δεν θα τα πω ένα-ένα, αλλά ο Alex Miller, που είναι ο άνθρωπος που προωθεί γενικά το spec, έχει πει πως έχουν κάποιο σχέδιο για όλα αυτά τα προβλήματα. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Ερωτήσεις? Ίσως είναι λίγο naive, αλλά αυτό το έχει στο runtime, σωστά. Ναι. Δηλαδή, όταν έχει ένα input αυτή τη συνάντηση, το οποίο το έχει κάνει conform στο spec. Ναι. Skype. Ναι. Με exception. Ναι. Ναι. Αλλά αυτό, σε γενικές γραμμές, το spec, όταν τρέχεις ένα σύστημα, αυτού του είδους το instrumentation θεωρείται ότι το έχεις ανοιχτό στο build server σου, στο test σύστημά σου που το αφήνεις, ξέρω, και τρέχει πολύ καιρό. Επειδή επιβραδύνει πάρα πολύ, μπορεί ένα predicate μέσα στο spec να περιέχει οτιδήποτε και να καλείται αυτή η συνάρτηση πάρα πολλές φορές. Οπότε αυτό δεν τα αφήνεις να τρέξει στο production, το κλείνεις στο production. Ναι. Χωρίς καν restart, δηλαδή μέσα από το REPL μπορείς να του πεις και μπορείς και επιλεκτικά, μπορείς να πεις ότι αυτά instrumented, αλλά όχι instrumented. Έχεις πλήρη ελευθερία όσον αφορά αυτό. Το οποίο είναι γενικό μόνο testing, όχι αναγκαστικά το spec. Στο κομμάτι αυτό που είδαμε τις συναντήσεις, οι οποίες το spec για τις συναντήσεις που έλεγες, έκανες και το FN. Ναι.
drive, έλεγες κάτι για το calculation. Ναι. Όπως ακριβώς το παράδειγμά σου, είχες βάλει τις short τις δύο περιπτώσεις. Το ερώτημα είναι πώς μπορείς να το κάνεις αυτό χωρίς να ξαναγράψεις stats. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που δεν είχα βάλει και στα δύο short. Είχα βάλει στο ένα short και στο άλλο είχα βάλει ότι να είναι ίδιο πλήθος elements και πριν και μετά. Αυτό ήταν το άλλο property. Ότι να είναι short, ίδιο με το short. Το ένα είναι να είναι ίδιο με το short. Το άλλο είναι να είναι το count ίδιο και πριν και μετά. Και στο input και στο output, δηλαδή να μπαίνουν 10, να βγαίνουν 10. Εντάξει. Συγγνώμη, θεωρητικά ειδικά στην γλώσσα του συγκεκριμένου πράγματο μπορεί να βάλει απλά μεγαλύτερο σε Ναι, θα μπορούσε να είναι κάτι τέτοιο. Μπορεί να τσεκάρει το αποτέλεσμα και τον τρόπο με τον οποίο το κάνει. Θα μπορούσε να είναι κάτι του στυλ apply έτσι. Και αυτό θα έκανε ανά δύο, θα τσεκάριζε ότι το πρώτο είναι μικρότερο από το δεύτερο κτλ. Οπότε, ναι, αυτό θα ήταν ένα πιο καλό property μάλλον. Επίσης, το παρακάτω, Ναι. εκεί που χρησιμοποίησες με τα gears για να συγκρίνεις δύο συναντήσεις. Ναι. Ουσιαστικά έβαλες τη μία συνάντηση στο spec της άλλης. Όχι. Τα specs, επειδή έχουν ονόματα, μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν. Οπότε, αυτό που γίνεται είναι ότι μπορώ να πω ότι τα args του fn1 και του fn2 είναι ίδια. Αλλά εγώ δεν έκανα αυτό. Πέρα από το ότι το είπα αυτό βέβαια στον κώδικα, γιατί ήταν ίδια τα arguments μεταξύ τους, ήταν ότι έγραψα ένα generative test που υπάρχει μια συγκεκριμένη σύνταξη που ελέγχει για properties και το property ήταν ότι αν δώσω αυτό το input και στα δύο functions πρέπει να είναι ίδια τα outputs. Αυτό ήταν το property που κοιτούσα. Και χρησιμοποιούσα το spec μέσω του sample που έδειξα πιο πριν. Δηλαδή, για να φτιάξω ένα sample, όχι ένα sample, πολλά samples, και έλεγα ότι για όλα τα samples που θα φτιάξεις, πρέπει το property αυτό να είναι πραγματικό. Και χρησιμοποιείς την ειδική σύνταξη για να πεις, γιατί μετά σου επιτρέπει και το shrinking αυτό. Αν βρει ένα παράδειγμα, μετά πάει και κάνει shrink και σου βρίσκει τα μικρότερα arguments που θα κάνουν, θα προκαλέσουν αυτό το πρόβλημα. Τώρα αυτό με ενδιαφέρει, η απορία είναι περισσότερο από την εμπειρία σου στη χρήση του. Εμείς στο δικό μας project είχαμε παλιότερα έχουμε ακόμα δηλαδή σε κάποια σημεία, το σχήμα. Ναι. Ένα πρόβλημα που είχαμε στη δική μας περίπτωση, η οποία δεν έχει να κάνει περισσότερο με data crunching, οπότε δεν πασάρουμε πρακτικά διάφορα πράγματα που μπορεί να έχουν διαφορές μεταξύ τους. Πρακτικά, ενώ στην αρχή λέγαμε, OK, αυτό που λες, στην αρχή τα βάζαμε στο jobstream και βάζαμε ότι θα πάρει ένα map που θα είναι κάπως έτσι. Ναι. Και μετά είπαμε, OK, αν δεν το κάνουμε αυτό το πράγμα, θα βάλουμε ένα σχήμα από πάνω από την περιγραφή του. Ναι. Μετά από λίγο, αρχίσαμε πάνω από κάθε function να έχουμε ένα διαφορετικό σχήμα. Ναι. Οπότε πρακτικά έχεις πάρα πολλά διαφορετικά, τα οποία πάλι δεν σε βοηθούσαν πάρα πολύ να έχεις μια πιο... Ωραία. Οι διαφορές μεταξύ τους τι ήταν? Ήταν ότι είχαν διαφορετικά keys? Είχαν αρκετές διαφορές. Είχαν κοινό structure αρκετά, αλλά ίσως εδώ κολλάει αυτό που έλεγες, ότι στο σχήμα πρέπει να πεις key value τα πάντα. Ναι. Οπότε αναγκαστικά, πρακτικά η απορία που έχω είναι η εξής. Πώς έχεις δει στην πράξη, πρώτον, αν είναι πρακτικό να κάνεις abstract κάποια πράγματα που να παίζει το reusing και πρακτικά αυτό να δεις μια function μέσα από πάνω το spec της και να πεις, OK, δεν χρειάζεται να κάνεις το διαβάσω όλο αυτό, έχω περίπου στο μυαλό μου τι είναι. Οπότε γενικά μου σε βοηθά να κάνεις abstract τέτοια πράγματα. Και δεύτερον, και λίγο σχετικό, αν έχει επικρατήσει κάποιο, νομίζω είχε τεθεί ως ζήτημα, αν είχε επικρατήσει κάποιο best practice, εσύ πώς το δουλεύεις, τα spec τα βάζεις στο ίδιο το αρχείο, τα βάζεις σε άλλα αρχεία, πώς πάει? Ωραία. Για το πρώτο, να πω ότι τα specs γενικώς είναι programmable σε έναν βαθμό. Δηλαδή, παράδειγμα, αν έχεις δύο specs τα οποία κάνουν validate maps, μπορείς να τα κάνεις merge. Και να πεις, ρε παιδί μου, ότι φτιάχνω ένα καινούργιο spec που είναι αυτά τα δύο specs μαζί. Και από όσο ξέρω, αυτό θα εξελιχθεί κι άλλο, να είναι πιο programmable. Εγώ το merge νομίζω το έχω χρησιμοποιήσει, αλλά έχω χρησιμοποιήσει και σε άλλες περιπτώσεις
που εμείς είχαμε κάποια functions που παίρνανε τα πρώτα 10 parameters ήταν ίδια και μετά τα δύο τελευταία το ένα είχε κάποια άλλα και το άλλο κάποια άλλα. Και αυτό επίσης γίνεται, δηλαδή μπορείς να χρησιμοποιήσεις το cut και να ενώσεις πράγματα, να κόψεις και να ράψεις, οπότε κάπου έχεις ένα κοινό spec και από κάτω αυτά. Τώρα όσον αφορά τα files, νομίζω δεν έχει επικρατήσει κάποιο best practice για την ώρα. Σε γενικές γραμμές, τα specs εμφανίζονται μετά τα functions. Όταν έχουμε συγκεκριμένα spec το οποίο είναι function που είναι fdef, ας πούμε, που αφορά ένα function. Οπότε τα βάζουμε από κάτω από το function για να είναι κοντά. Αλλά παράδειγμα, στην περίπτωσή μας αυτό που έγινε ήταν ότι είχαμε ένα πολύ μεγάλο configuration που ήταν αρκετά πολύπλοκο και είχαν διάφορες σχέσεις, διάφοροι παράμετροι μεταξύ τους. Και αυτό το βάλαμε σε ένα αρχείο. Και αυτό ήταν λίγο σαν και αυτό το ontology που έλεγα. Οπότε ξέρεις, πας εκεί, διαβάζεις και ξέρεις τι μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα από το πρόγραμμα. Από τη στιγμή που εμφανίστηκαν αυτά εκεί μέσα, και στην αρχή απλά το χρησιμοποιήσαμε για validation του configuration, στην πορεία αυτά βλέπεις ότι περνάνε ψηλοατόφια ή κομμάτια αυτού, περνάνε ψηλοατόφια μέσα στο ρέουν, μέσα στον κώδικα. Υπάρχει ένα flow. Οπότε κομμάτια από αυτά έγιναν reusable και πια αντί για να λέμε, ας πούμε, τα arguments του τάδε είναι ένα map που περιέχει εκείνο και τα άλλο, λέγαμε το argument αυτού του function είναι το reporting configuration συν 2-3 άλλα πράγματα. Οπότε βολεύει πολύ που ήταν μαζεμένα γιατί αφορούν το configuration, αλλά στην πορεία, από τη στιγμή που έχεις φτιάξει αυτό το λεξιλόγιο κατά κάποιο τρόπο, μπορείς να το επαναχρησιμοποιήσεις σε πολλά σημεία. Δύο ερωτήσεις, αν μου επιτρέπετε. Ναι, βέβαια. Η πρώτη είναι εύκολη. Είναι αυτό πόσο εκφραστικό είναι. Δεν έχω πει μια ιδέα πόσο εκφραστικό είναι. Οπότε έχω κάτι στο μυαλό μου. Ας πούμε, έτσι οι libraries είναι πολύ high order, όπως είναι transducers. Έχουν γραφτεί specs που να κάνουν κάποιο το essence. Το transducer, ας πούμε, για transducer σε παράδειγμα, θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε high order function. Ναι, ναι. High order library function. Συγκεκριμένα, πρώτα απ' όλα υπάρχει τώρα σε εξέλιξη μια προσπάθεια να γίνουν spec διάφορα πράγματα στο core. Να σημειώσω ότι το ενδιαφέρον με αυτό είναι ότι αυτό θα μπορούσε να κυκλοφορήσει σαν ξεχωριστή βιβλιοθήκη. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να κάνουμε spec ένα υπάρχον API Java και να το χρησιμοποιούμε χωρίς ποτέ να στείλουμε κάποιο patch στο maintainer της Java ή στο maintainer της Clojure ακόμα και τέτοια. Αλλά για την ώρα, ας πούμε, έχω δει σε forums και τέτοια που λένε ότι το να κάνουμε, ας πούμε, spec το map που έχει higher order function σαν πρώτη παράμετρο είναι αρκετά δύσκολο και δεν το έχουμε κάνει ακόμα. Οπότε, ναι, μπορεί να είναι κάπως... και έχω δει και περιορισμούς που έχουν να κάνουν με anonymous functions, δηλαδή αν το κάνεις spec μετά δεν μπορείς να το κάνεις generate, νομίζω, μπορεί να μην το χρησιμοποιήσω σωστά κιόλας. Αλλά έχει κάποιους περιορισμούς. Το θέμα είναι όμως ότι σε γενικές γραμμές αυτό που κυκλοφορεί είναι ότι έχουν πολύ μεγάλα επίβολα σχέδια για το spec. Ήδη είναι αρκετά expansive πράγμα που μπορεί να κάνει. Στο έχει γραφτεί specification. Όχι. Συγκεκριμένα. Αλλά το θέλουν, ας πούμε. Έχει, συγγνώμη για την παράδοση, έχει ενδιαφέρον στην παρουσίαση, αν πάμε καλά, των transducers. Εκεί έλεγε ότι, πώς θα κάνεις define αυτό σε μια pure strongly typed γλώσσα. Εγώ δεν γίνεται, αλλά δεν ξέρω πώς γίνεται. Δεν έχω ακούσει, απλά το έχω ακούσει πάρα πολύ αυτό, ειδικά για τους transducers, επειδή οι reducers και οι transducers είναι κάτι που είναι και ψηλό ερευνητικό μου ενδιαφέρον. Να μην μιλήσω για το εκεί, αλλά... Σκέφτομαι ότι αυτά πολλά από αυτά που λέει δεν μπορούν να σταθούν σε σοβαρό διάλογο με κάποιο σοβαρό, που είναι guys ή με κάποιον άλλον. Απλά δεν στέκουν σε ένα σοβαρό διάλογο ίδιου επίπεδου. Οπότε με ενδιαφέρει καθαρά στο πραγματικό. Δηλαδή, προφανώς όταν κάποιος πήγε και το έγραψε σε Haskell και έγραψε με rank 2 πολυμορφισμό, είδε πραγματικά το essence του transducer. Γιατί όταν δεν βάζεις subtypes, πραγματικά εκεί μπορεί να βάλεις tricks. Ας πούμε, ένα κλασικό κόλπο είναι κοιτούσε τον κώδικα, προσπαθούσε να διαβάσει την υλοποίηση του transducers, πώς κάνει escape και με το take. Πάρε 10 πρώτα. Με το που περάσει το 10, escape. Οπότε αυτό χάνεται εκεί πέρα και είναι hack που κρατάει μια μεταβλητή, την κρατάει και μετά την τσεκάρει απ' έξω. Οπότε τα types θα επιτρέπουν να κάνεις hacks. Χωρίς τα types είσαι έτοιμος. Το θέμα είναι ότι σε αντίθεση με τα contracts της Racket και φαντάζομαι τα types όλων των strongly typed, το spec είναι à la carte. Δηλαδή λέμε ότι φέρω μέχρι... Προφανώς αυτό το δείχνει η ουσία του.
Οπότε αυτό που συμβαίνει είναι ότι το κάνεις μέχρι εκεί που σε βολεύει, μέχρι εκεί που σε εξυπηρετεί και μετά σταματάς. Θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε αν μπορούν να γράψουν specs από τους transitions πάντως. Και γενικά έτσι για κώδικες που είναι και ψηλοπολιμορφικοί, δηλαδή οι transitions δουλεύουν για οποιοδήποτε πράγμα που έχει τις ιδιότητες. Ναι. Και η δεύτερη ερώτηση είναι πιο έτσι, μανατζαρίστικα, ας πούμε. Ναι. Ας πούμε, ένα από τα types είναι ότι είναι μπάστακας. Ένα πράγμα που με εκνευρίζουν εμένα προσωπικά είναι ότι κάποια στιγμή συνειδητοποιούμε ότι δεν έχουμε γράψει καθόλου comments για το στον κώδικα και όλοι δεν έχουν γράψει το comments για το στον κώδικα. Προφανώς αυτό δεν γίνεται με τα types, γιατί πάντα τα types θα τα γράψεις και ειδικά τα libraries σου βάλουν πολύ ισχυρά κράτη. Και το πράγμα είναι ότι τα γράφουμε τα docs και το comments και μετά από 12 μήνες, out of sync, από εδώ, από εκεί, άλλα έγραψα, άλλα είπα γιατί πιέζουν πατσάρο κώδικα, που σημαίνει αυτό το out of sync comment με τον κώδικα είναι το μόνο καθημερινό πράγμα. Εγώ ξέρεις τι κάνω. Όταν πω και εδώ κώδικα comment, ένα blog κώδικα τότσων, όπου σβήνω το comment. Και το κάνω commit γιατί δεν θέλω να βλέπω αρνούνται. Δηλαδή είναι χειρότερο να είναι κάτι που λέει λάθος, γιατί βλέπω τον κώδικα. Από τον άκου και αυτό. Οπότε εδώ πέρα, εσύ ας πούμε, εγώ αν δούλευα Clojure, ας πούμε, το spec θα ήταν βούρδουλα, δηλαδή θα ήταν ότι δεν περνάει τίποτα χωρίς spec, ειδικά σε μεγάλα project. Ας πούμε, εσύ το εφαρμόζεις, ας πούμε, δηλαδή υπάρχουν το εφαρμόζεις, δηλαδή το στυλ δεν commit κώδικα αν δεν έχει specs και τα specs να είναι μέρος του code review ότι αυτό που έγραψες είναι αυτό που είναι. Έχεις και τα τεστ, άμα είναι σε ένα κωδικό σου να τα ψάξω, να τα πιάσω. Εγώ αυτό πήγα να σου πω, ότι έχουμε και generative tests και έχουμε και ανοιχτό το instrumentation όταν τρέχουν τα κανονικά tests. Οπότε στο continuous integration που έχουμε, αυτό απλά κάποια στιγμή σκάει. Το που θα μπει spec ή όχι, σίγουρα θα το κάνουμε enforce να μπει παντού. Και απλά αποφασίζουμε μπακαλίστικα ότι αυτό είναι αρκετά πολύπλοκο, δεν μπορώ να το διαβάσω. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, σε κάποιες περιπτώσεις μου φάνηκε πάρα πολύ χρήσιμο να πάω σε σημεία σκοτεινά του κώδικα άσχημα, inconsistent. Κάποιες φορές περνάγανε παραμέτρους που δεν χρειαζόντουσαν γιατί εμφανιζόταν η ίδια τιμή και σε ένα map που πέρναγες και τέτοια πράγματα. Και να φτιάξω το spec, να δω ότι δεν μου άρεσε καθόλου αυτό που έβλεπα και μετά αυτό που το χρησιμοποίησα σαν κίνητρο για να το βελτιώσω. Καλό αυτό. Δηλαδή, αν καταλαβαίνω αυτό που είπες καλά, είναι ότι ήταν ένας κώδικας περίπλοκος, προσπάθησα να του δώσω λίγο φως με γράφοντας το spec και αυτό μου αποκάλυψε call sites που περνούσαν inconsistent πράγματα ή μετά άλλαξε τα call sites, ας πούμε, ή έκανες το spec πιο περίπλοκο. Έγραψα το spec να αναπαριστά την άσχημη πραγματικότητα, το έκανα commit και μετά είπα αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. Οπότε από τη στιγμή που ήμουν εξοπλισμένος με spec, είχα πιο μεγάλη σιγουριά να πω ότι okay, τώρα θα το κάνω refactor. Ακριβώς εκεί, γιατί τα types ένα πρόβλημα που έχουν και το λένε όλες είναι ότι σου δίνουν θράσος, θάρρος, να κυνηγήσεις όλα τα errors για να πιέζεις. Σίγουρα δεν το συζητάω. Αλλά σε αναγκάζουν κιόλας να κυνηγήσεις πράγματα, το οποίο μπορεί να μην σε ενδιαφέρει εκείνη τη στιγμή. Σε αναγκάζουν παντού. Και αυτό πολλές φορές πρόβλημα είναι με πράγματα που δεν ίσουν τον κώδικα και έχεις binary builds που... Είναι αυτό που είπε και ο Χίκης στο keynote το πρόσφατο, ότι τα types σε αναγκάζουν όταν βάλεις ένα καινούριο property κάπου, ρε παιδί μου, να πας στα 100 μέρη που σπάνε και να τα αλλάξεις. Αλλά το spec ουσιαστικά σου λέει ότι αν εμφανιστεί ένα καινούριο key κάπου μέσα στο map, δεν χάθηκε ο κόσμος, ο consumer θα πρέπει να αλλάξει, ο producer θα πρέπει να αλλάξει. Όλοι οι ενδιάμεσοι που περνάνε αυτό το map και το δίνουν ένα στον άλλον δεν χρειάζεται να αλλάξουν. Αυτό που έχω καταλάβει σαν νοοτροπία είναι η εξής. Προσπαθεί να κάνει τον κώδικα, λέγεται το και γενικότερα, δηλαδή προσπαθώ να καταλάβω τι σκέφτεται. Ναι. Αυτό που προσπαθεί να κάνει στον κώδικα και στα APIs του είναι να τα δουλεύει σαν databases. Database που είναι μόνο read-only, append-only και δεν σβήνεται ποτέ τίποτα. Δεν σου τα κάνουμε λογιστικά πράγματα που δεν σβήνει παλιέ γραφέ μόνο μαζί. Οπότε προσπαθεί να το κάνει μόνο στα δεδομένα. Να το κάνει και στα APIs. Οπότε αν είναι η φιλοσοφία του, αυτή πρέπει να είναι. Έχει χρησιμοποιήσει και συγκεκριμένη ορολογία που έχει να κάνει με την. Πώς λέγεται αυτός ο γεωλογικός όρος που μαζεύεται, sedimentation, που μαζεύονται. Και λέει ότι αν θες να σπάσεις ένα API, μην το σπάσεις. Απλά γράψε και άλλα functions τα οποία είναι extra και λειτουργούν αλλιώς. Τα παλιά μην τα πειράξεις. Άλλαξε το όνομα, άλλαξε το namespace, άλλαξε κάτι τέτοιο
και βάλε κι άλλο. Πρόσθεσε υλικό, ας πούμε. Μην πειράξει το παλιό, ας πούμε. Άμα μην κάνεις breaking changes ποτέ. Και γι' αυτό το πρώτο, το namespace του spec λέγεται alpha, έτσι. Δεν είναι η version του alpha, λέγεται το namespace alpha. Οπότε αυτό θα είναι πάντα έτσι. Ναι. Όταν κάνουν beta, θα λέγεται beta. Ναι. Ήθελα να σου ρωτήσω κάποιο θέμα για το refresh spec. Ναι. Αν κατάλαβα σωστά, είπες ότι αντιλαμβάνεται Ναι. κάποια patterns ή τι θα περίμενε εκεί και θεωρεί ότι αυτό το πράγμα θα περίμενε. Για παράδειγμα, εδώ περιμένω string και εδώ περιμένω collection, ας πούμε. Λειτουργεί με παραδείγματα, με ό,τι έχει δει. Δηλαδή, αν ας πούμε του δώσει ένα map το οποίο πάντα σε ένα σημείο έχει string, θεωρεί ότι είναι πάντα string. Αν του δώσεις ένα map το οποίο στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, ξέρω εγώ, αν έχεις 1000 παραδείγματα και ένα key είναι πάντα ένα από 3 διαφορετικά values, το θεωρεί enumeration. Λέει στατιστικά, ας πούμε, what are the chances. Δηλαδή, αν έχουμε 1000 και είναι πάντα το, ξέρω εγώ, to do in progress done, μάλλον αυτό είναι τέτοιο. Το κάνεις σε επίπεδο type μόνο, ενώ του string collection, numerator κτλ. Όχι σε επίπεδο data καθόλου. Δηλαδή, Δηλαδή να αναγνωρίζει patterns ή κάτι τέτοιο. Γιατί είπες αυτό με το Elasticsearch που κάπως... Patterns από αυτή την άποψη αναγνωρίζει. Κρατάει βασικά, λειτουργεί σε δύο φάσεις. Παίρνει τα δεδομένα και φτιάχνει ένα summary με στατιστικά. Δηλαδή σου λέει πόσα samples έχω από αυτό το field, τόσα. Πόσα samples ήταν numbers, πόσα ήταν strings, πόσα ήταν κάτι άλλο. Αλλά σε επίπεδο πόσα αποτέλεσματα ήταν 1 και πόσα αποτέλεσματα ήταν 3. Κρατάει και μοναδικές τιμές μέχρι ένα συγκεκριμένο όριο. Νομίζω είναι configurable, αλλά νομίζω 100 το έχω βάλει. Αλλά το κάνει μόνο με τις απλές τιμές, δηλαδή με primitives, όχι με collections, δηλαδή να κρατήσει 100 διαφορετικά samples του collection. Και το κάνει αυτό για αυτή την περίπτωση που σου είπα, δηλαδή να βρει ότι αν κάτι συμβαίνει συνέχεια, κρατάει βασικά ένα map με occurrences, δηλαδή σου λέει, ξέρω εγώ, ότι αυτό το έχω δει 10 φορές, αυτό το έχω δει 50. Τα values κάπως. Αυτά τα values, αυτό είναι ένα map που παίρνει, ναι. Και είναι κοιτάει αυτό το histogram και με βάση πόσα samples έχει και πόσα εμφανίστηκαν εκεί, αποφασίζει αν είναι enumeration ή όχι. Αυτό. Ωραία. Οκ. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.